βρεθεί κοντά στην περιοχή του Σορεντίνο. Περνάει η μπάλα, προσπαθεί ο Λαμπριάκος στο σουτ. Πάνω από τα δοκάρια για τους φιλοξενούμενους. Η ΑΕΚ με το Λάκη. Ο Γεωργίας, πολύ καλή κίνηση, προσποίηση καταπληκτική. Να ο Γεωργίας που διστάζει αρχικά, γυρίζει τον Έμερσον, το σουτ Βραζιλιάνου, out. Να δούμε και τώρα την προσπάθεια του τελικά, το σουτ. Δύσκολη επέμβαση στο Σορεντίνο, corner για τους φιλοξενούμενους στο 22. Γεωργίας. Ο Γαρπόλης φώναξε για φάουλ, παίζεται υπό Νταμπόσης, πρώτος ήταν ένα τζάρτζ από τον Γεωργία. Λάκη στη σέντρα. Κεφαλιά, η μπάλα out από τον καπετάνο. Δεν χρειάζεται να σχολιάζουμε πάντα το ίδιο ακριβώς στυλ με το οποίο αγωνίζει η ΑΕΚ. Τώρα να που κάνει και μια κάθετη πάσα, να που από τον τρόπο που επέλεξε να παίξει βγαίνει μπροστά και υπάρχει υπόδειξη offside του Ίβιτς. Ενώ ετοιμάζονταν να πανηγυρίσουν και ήδη κάποιοι πανηγύριζαν για γκολ στο 39. Νομίζω θα χρειαστεί το replay σαφώς για αυτή τη φάση. Και βλέπετε ότι νομίζω ότι είναι στην ίδια ευθεία ο Ίβιτς. Γεωργιόπουλος για το Λάκη. Κοντρόλ του Λάκη καλό, ευκαιρία για την ΑΕΚ, πλασέ. Παράλληλα με την εστία, δεν έχει βγει η μπάλα. Κατσουράνης, υπέροχη μπαλιά για το Λάκη που έχει πολύ χώρο μπροστά του. Προσποίηση πάνω στον Άτζα, με το αριστερό μια μπαλιά, ευκαιρία εκεί στο πρώτο δοκάρι. Επιμένουν και τελικά χάνουν την ευκαιρία, ενώ ζήτησαν νωρίτερα πέναλτι. Αν είδα καλά, εδώ ο Ντέμις Νικολαίδης. Η μπάλα πίσω, ο Νταμπόσης σφυρίζει για τελευταία φορά. Η ισοπαλία είναι το αποτέλεσμα που δίνει τη δεύτερη θέση στην ΑΕΚ στο τελευταίο παιχνίδι τη σεζόν με τη Σκόντα Ξάνθη.